Πήγαν οι Γάλλοι, οι Πορτογάλοι και οι Έλληνες. Οι Πορτογάλοι είναι πρώτοι. Εδώ έχουμε μια πτώση, δεν πειράζει, και οι Γάλλοι μας έχουν πτώση. Πίσω, παιδιά, γρήγορα. Πίσω. Έτσι, μπράβο, οι Γάλλοι μπαίνουν στο αλογό τους. Μπαίνουν και οι Έλληνες, μπαίνει και ο Αλέξανδρος τη Μάγδα. Νάτας Αλέξανδρος μεταφέρουν τα ποτήρια για να τα αφήσουν στη Λίνα που θα χτίσει τον πύργο. Βλέπετε με πόση προσοχή. Όλες οι βάρκες, όλα τα ιστιοφόρα των ομάδων. Ο Αλέξανδρος πάνω στο ελληνικό, βοηθάει και η Δήμητρα. Να σας πω βέβαια ότι έχουν παίξει εδώ Τζόκερ οι Ολλανδοί από το Φιλιππίνας. Χωρίς να πέσει πάνω του ζωάκι. Πολύ καλό αυτό για την ελληνική ομάδα. Ο Αλέξανδρος ανάμεσα σε πολλά ευτυχικά ζωάκια περνάει με το πρώτο ελληνικό δίσκο. Πολύ καλή προσπάθεια. Έχουμε το πρώτο δίσκο. Είναι δικός του.